Gigi Τσέρνοβα. Παρούσα. Ζούλη Γκρουσεύσκαια. Γουρέβι Αρτιέμ. Παρόν. Μπονταρένκο Τίμα. Κεβ Τσουμπάτη. Παρόν. Ζάιτσεβα Διάννα. Όχι Διάννα. Είναι η Διάννα μου. Τι πάθαμε, ο Ντίμα έχασε τη Διάννα του. Τζούλη, Τζίτζι, πού είναι η Διάννα? Συγγνώμη, Ντίμα, δεν προσέχω τη Διάννα σου. Ερχόταν στο σχολείο, αλλά τώρα που χάθηκε δεν ξέρουμε. Διάννα, πρέπει να τηλεφωνήσω στο τμήμα των απολεσθέντων. Πάτρικ, κοίτα ρε κάτι Αμερικάνες κούκλες. Αυτή είναι πολύ όμορφη. Ναι, οι Αμερικάνες είναι πολύ πιο όμορφες από τις δικές μας. Αχα, οι χωριάτισες. Ποιες είναι χωριάτισες, για ποιες μιλάτε? Θαυμάζουμε κάτι κούκλες Αμερικάνες. Τι, δηλαδή λες ότι οι Αμερικάνες είναι καλύτερες από εμάς? Αυτό είναι παράλογο, οι Ελληνίδες είναι οι πιο όμορφες. Όχι, οι Αμερικάνες είναι πολύ καλύτερες. Πάτρικ, κοίτα τι φοράνε. Αχα, μοδάτες. Αν οι Αμερικάνες είναι καλύτερες από εμάς, τότε οι Αμερικάνοι είναι 100 φορές καλύτεροι από εσάς. Τουλάχιστον αυτοί μπορούν να κάνουν TikTok με φυσιολογικό τρόπο. Εσείς ούτε like δεν μπορείτε να κάνετε. Μ' αρέσουν τα σκουρόχρωμα αγόρια με μπούκλες. Μαρίτσα, είσαι σε σγουρί ολόκληρη. Κανένας Αμερικάνος δεν θα γυρίσει να σε κοιτάξει. Στέισι, είσαι η καλύτερη μου φίλη τώρα. Ναι. Θα πεις σε όλους ότι είσαι η καλύτερη μου φίλη, θα το πεις. Αχα. Κουλ. Όλοι θα με ζηλεύουν στο σχολείο τώρα. Γιατί δέχτηκα να κάνω κάτι τέτοιο, να κάτσω εδώ στο σχολείο. Τι είπες, Στέισι? Τίποτα. Άνοιξε την πόρτα, πάμε. Στέισι, είναι όλα καλά? Ναι. Πάμε να μπούμε μέσα τώρα. Ναι. Γεια σας, συγχωρήστε με που άργησα. Κοιτάξτε, η φίλη μου η Στέισι ήρθε μαζί μου. Μπορεί να καθίσει στην αίθουσα, θα είναι ήσυχη. Εντάξει, μπορεί να καθίσει. Δώσε μου το μερολόγιο σου τώρα που άργησες. Και πρέπει να είναι ήσυχη. Διάννα, πού ήσουν? Αποφασίσαμε να έρθουμε να σε ψάξουμε. Γιατί δεν είπες ότι θα αργήσεις? Ντίμα, το πιστεύεις? Έχω μια καινούρια φίλη. Είναι από την Αμερική. Είναι cool, δεν είναι? Διάννα, πού τη βρήκες? Είναι αλήθεια κολλητή σου? Ναι, Αρτ, είναι καλύτερη μου φίλη. Είμαστε καλύτερες φίλες για πάντα. Όλο το σχολείο θα με ζηλεύει. Είμαι φίλη με μια Αμερικανίδα. Τζούλη, το είδες αυτό? Μα πού τη βρήκε αυτήν η Διάννα? Τζιτζι, ελπίζω η Διάννα να μην σταματήσει να είναι φίλη μας. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Χαίρομαι, δεν είμαι το άγαλμα της ελευθερίας για να με κοιτάτε. Τίμα, πώς σου φαίνεται η καινούργια φίλη της Διάννας? Ό,τι να είναι. Γιατί είναι τόσο λαμπερή? Καλά, σίγουρα το κορίτσι είναι από την Αμερική. Ζέιτσεβα, δεν βλέπω το ημερολόγιο σου στην έδρα μου. Μήπως θα μπορούσα να μην σας το δώσω? Δεν φταίω εγώ που άργησα. Μόλις βρήκα τη φίλη μου στο αεροδρόμιο. Αλήθεια? Τότε εντάξει. Θα σε συγχωρήσω για πρώτη φορά. Ας γνωρίσουμε τη φίλη της Διάννας. Ποιο είναι το όνομά της? Διάννα? Να πάρει τι τα ήθελα εγώ αυτά. Τώρα δεν θέλουν να με γνωρίσουν. Κυρία Πετρόπουλα, αυτή είναι η καλύτερη μου φίλη, η Στέισι. Ήρθε εδώ για να με επισκεφτεί από την Αμερική. Και σύντομα θα την επισκεφτώ κι εγώ. Έτσι δεν είναι, Στέισι? Τι? Διάννα, το ξέρει η φίλη σου που θα πας να το δεις κι εσύ? Δεν νομίζω, κοίτα τι είναι τόσο αυταρχική. Παιδιά! Στέισι, μάλλον ξέχασες ότι με κάλεσες για να σε επισκεφθώ. Διάννα, θα έρθω κι εγώ μαζί στην Αμερική. Θα με αφήσεις εδώ μόνο μου? Όχι, Ντίμα, λυπάμαι, δεν μπορώ. Το θέμα είναι ότι η Στέισι μου υποσχέθηκε ότι θα με συστήσει στους Αμερικάνους τους φίλους της. Τον Πέιτον, Τσάρλι, Αβάνι και λοιπούς. Τζιτζι, ακούς τι λέει? Ακούω. Η Ντίνα είναι τόσο τυχερή. Πού βρήκε τέτοια φίλη? Ελπίζω να μας πάρει μαζί της. Αμφιβάλλω. Αβάνι, την αγαπώ. Στέισι, στα αλήθεια γνωρίζεις όλους αυτούς, τους ξέρεις προσωπικά? Στέισι, είναι ο Τσέις τόσο cool όσο φαίνεται στις φωτογραφίες? Είστε φίλοι καιρό τώρα, πώς τους γνώρισες όλους αυτούς? Δεν τους γνώρισα καν, μένουμε στην ίδια γειτονιά. Ζη, η Αβάνι στη γειτονιά σου? Η Αβάνι είναι ξαδέρφη μου, λογικό. Άρτε, ρέμισε. Δεν θα πας στην Αμερική ούτως ή άλλως. Θα πάω, θα μπόρεσες Διάννα στη βαλίτσα. Διάννα, ανησύχησα τόσο πολύ που δεν ήσουν εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχεις καινούργια φίλη από την Αμερική. Ντίμα, δεν θα το πιστέψεις, αλλά και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που είναι η καλύτερη μου φίλη η Στέισι. Οπότε ηρέμησε. Αγόρια, ξέρετε τι, οι Ελληνίδες είναι πολύ πιο όμορφες. Όχι, Αμερικάνες. Όχι, Ελληνίδες. Αμερικάνες. Ελληνίδες. Όχι, Αμερικάνες. Ελληνίδες. Όχι. Κοίτα εδώ, κορίτσια. Πάτρικ, πρέπει να πάμε Αμερική το καλοκαίρι. Ναι, και άλλες Αμερικάνες σαν δικές μας. Κορίτσια, τι γίνεται με αυτές τις Αμερικάνες? Αλήθεια, τι γίνεται με αυτό? Κορίτσια μπορούν να λένε ό,τι θέλουν, αλλά εμείς είμαστε καλύτερες και πιο όμορφες.
Διάνα. Διάνα, σύστησε μας τη φίλη σου, είναι τόσο cool. Σε παρακαλούμε. Κορίτσια, ελάτε και συστηθείτε μόνες σας. Ξέρετε, η Στέισι δεν μπορεί να είναι φίλη με όλους. Παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να πάω στην Αμερική με τη Διάνα. Αν την αφήσω μόνη της, θα αρχίσει να βγαίνει με αυτό το Μπάντον. Ναι, Ντίμα, άκουσα πως το Μπάντον αρέσουν οι Ελληνίδες. Ντίμα, αν η Διάνα πάει μόνη της στην Αμερική, θα είναι το τέλος της σχέσης σας. Όχι, δεν μπορώ να το αφήσω να συμβεί αυτό, δεν μπορώ. Διάνα. Θα είσαι και δική μας φίλη. Κορίτσια, φυσικά και θα είμαι. Στέισι, πάμε, έχουμε διάλειμμα. Στέισι, θα σου αγοράσω μια λουκανικόπιτα. Και εγώ θα σου αγοράσω χυμό μήλου. Ακούστε, δεν μου αρέσουν οι λουκανικόπιτες, στρομπέργκερ και πίνω πέψη. Ούψ, εντάξει Στέισι, θα παραγγείλω για σένα. Δεν έχουμε μπέργκερ στο κηλικείο όμως. Ούτε πέψη. Παιδιά, πρέπει να ακολουθήσουμε τη Διάνα, αλλιώς θα πετάξει μακριά. Ντίμα, δεν μπορεί να πετάξει τώρα. Ναι. Άκου Στέισι, μπορείς να μου χαμογελάσεις και να λες σε όλους ότι είσαι η καλύτερη μου φίλη. Διάνα, μπορώ, αλλά δεν με έχεις πληρώσει ακόμα. Καλά, κάνε λίγο πιο ήσυχα, είναι όλοι εδώ. Διάνα, βιάσου, αλλιώς οι φίλοι σου θα μάθουν την αλήθεια. Έλα τώρα, θα σου δώσω τα χρήματα στον κάτω όροφο, ηρέμησε. Πάτρικ, να πάμε στο κολέγιο Αμερικάνικου ποδοσφαίρου, θα είναι πολύ Ναι, και θα είμαι αμυντικός. Όλες οι Αμερικάνες θα τρέχουν από πίσω μου. Σύμφωνοι, δώσε. Κορίτσια, δεν μπορώ καθόλου να τον εχτώ αυτό το πράγμα. Νομίζουν ότι είναι τα κακά αγόρια. Ας τους να ονειρεύονται. Στέισι, έλα τώρα. Καλύτερη μου φίλη Διάνα, πού μπορούμε να φάμε μεσημεριανό? Στέισι, έχουμε μόνο πίτες εδώ πέρα. Μήπως θα ήθελες μια πίτα? Κορίτσια, εγώ θα σου κάντε αγοράσω να χυμό. περάσουμε. Κορίτσια, κοιτάξτε. Και ποια είναι αυτή? Πάτρικ, ονειρεύομαι. Μια Αμερικάνα. Παιδιά, ανοίχτε δρόμο, να πάμε στην καντίνα. Στέισι, δες, τα αγόρια τη 10 γάμα σε γουστάρουνε. Διάνα, έκανα τη δουλειά μου. Χρήματα. Τζούλη, δες πως το κοιτάνε τα αγόρια από τη 10 γάμα. Αχα, νομίζω ότι την ερωτεύονται. Πάτρικ, θα πάω. Διάνα, βιάσου. Περίμενε, έχει κόσμο εδώ. Αρτιέμ, να είσαι gentleman. Ποια είσαι εσύ, καινούρια? Να μη σε απασχολεί. Τζούλη, πάμε, μυρίζει τσακωμός εδώ. Ναι, πάμε καλύτερα, δεν μας χρειάζεται. Όχι, για δες την αυτήν. Ποια νομίζεις πως είσαι? Το σχολείο είναι δικό μας και δικοί μας οι κανόνες. Μην είσαι τόσο έξυπνο. Μην τους δίνει σημασία, είναι τρελή. Είσαι από την Αμερική? Ναι, το όνομά μου είναι Στέισι. Στέισι, από την Αμερική, wow. Μπορείς να κανονίσεις να πάρω στο αμερικάνικο ποδόσφαιρο? Το ακούσατε αυτό, μια Αμερικάνα είναι εδώ. Πάτρικ, τι περιμένεις, τρέχα. Μαρίσα, δεν είμαι όμορφο σήμερα. Κοίταξε, ίσως μπορώ να το κανονίσω. Ο μπαμπάς μου είναι προπονητής σε σχολική ομάδα, αλλά... Πόσα λεφτά? Στέισι, έρχεσαι, σου έχω παραγγείλει τα πάντα εδώ. Λοιπόν, τα λέμε και αργότερα. Πρέπει να μιλήσω στην καλύτερη μου φίλη τώρα. Για δες την τόσο αυταρχική. Για μισό λεπτό, κορίτσια. Αν είναι από την Αμερική, πώς μιλά ελληνικά? Αλήθεια, πώς? Πού πήγε αυτή? Έφυγε τώρα. Ακούστε, θα πάμε να τη βρούμε και θα τη ρωτήσουμε γιατί μιλά ελληνικά. Φυσικά, πάμε. Στέισι, έλα εδώ. Επιτέλους. Ωραία, ευχαριστώ. Άκου, μήπως δεν μπορείς να έρθεις και αύριο να παριστάνεις στην Αμερικάνα φίλη μου? Τι είναι αυτό? Χρήματα? Τι λένε, ακούτε? Περίμενε. Το βλέπω ότι είναι χρήματα, αλλά γιατί μόνο 100? Ναι, είναι σωστά. Ναι, γιατί συμφωνήσαμε να είναι 100. Ναι, 100 για να έρθει στο σχολείο, 100 για να σε λέω καλύτερη μου φίλη, 100 για να καθίσω στην τάξη σου. Τι είναι αυτά που λες? Ξέρεις, Στέισι, είσαι πολύ ανεδής. Και ξέρεις τι, είσαι και πολύ κακιά ηθοποιός. Ορίστε, πάρε αυτά εδώ. Και άλλα 100 που είπε ότι θα σε συστήσω στους Αμερικανούς φίλους μου. Άκου, έχεις πολύ μεγάλο θράσος. Πρώτα, δεν έχεις Αμερικανούς φίλους. Δεύτερον, δεν είσαι η Στέισι, αλλά η Νάστια. Και τρίτον, δεν μένεις στην Αμερική, ζεις εδώ στην Αθήνα μαζί μου. Μάλιστα, παιδιά, ξέρετε... Πάρτα, ορίστε. Καλύτερα να μην είχα συνεργαστεί μαζί σου. Ναι, αυτά είναι καλύτερα. Πάρε με στο τηλέφωνο αν θέλεις τίποτα, ξέρεις τον αριθμό μου. Ο Στέισι μια Αμερικάνα, λοιπόν. Αλφα, θέλετε να ακούσετε κάτι αστείο? Διάνα, τι έγινε, τι συμβαίνει? Τι?
Έχουμε μια υποκρίτρια εδώ πέρα. Ναι, η Διάννα σας κοροϊδεύει. Η Διάννα αποφάσισε να δείξει πόσο cool είναι. 10 γάμα, αφήστε ήσυχη τη Διάννα. Και τη Στέισι επίσης. Η Διάννα και εγώ θα πάμε σύντομα στη Στέισι, στην Αμερική. Αχα, σίγουρα. Αλλά η Αμερική σου λέγεται Αθήνα. Και δεν είναι η Στέισι, αλλά είναι η Νάστια. Και η Διάννα την πληρώνει καλά για να σας κοροϊδεύει. Λες και είναι η Αμερικάνα φίλη της. Τι, Διάννα, είναι αλήθεια? Δεν είναι η Αμερικάνα φίλη σου. Δεν θα πάμε στην Αμερική. Ντίμα, ηρέμησε, δεν πετάς για Αμερική. Και δεν ξέρει τι να βάνει. Ακούστε με, δεν με νοιάζει ποιος είπε ψέματα και ποιος δεν είπε. Εγώ πήρα λεφτά. Αυτό είναι. Η δουλειά μου τελείωσε. Αφήστε με ήσυχη. Εντάξει, παιδιά, είπα ψέματα. Αλλά αυτό έγινε μόνο επειδή ήθελα να είμαι κι εγώ τόσο κουλός ο Αμερικάνες και να δώσετε προσοχή και σε μένα. Δηλαδή σας κοροϊδεύσα μπροστά στα μούτρα σας. Είμαι ένας επιθετικός. Και εγώ αμυντικός. Στέισι, μίλησες με τον μπαμπά σου. Παιδιά, δεν υπάρχει Στέισι και δεν θα υπάρχει αμερικάνικο ποδόσφαιρο στην Αμερική. Γιατί σας είπα ψέματα, συγγνώμη. Διάννα, είναι τόσο cool που δεν θα φύγεις πουθενά. Δεν χρειάζεται Αμερικάνα φίλη. Ναι, οι Αμερικάνοι δεν είναι καλύτεροι από τους μαθητές μας. Ναι, εμείς είμαστε οι αληθινοί σου φίλοι. Είστε τόσο καλοί, σας αγαπάω πολύ. Θα με βιάσουν τα κλάματα. Τόσο γλυκό. Πάτρικ, τελικά δεν θα πάμε στην Αμερική. Δεν υπάρχει ποδόσφαιρο για μας. Πάτρικ, πρέπει να επανορθώσουμε. Το κορίτσια είστε πολύ cool. Αγόρια, πηγαίνετε και τρέξτε πίσω από τη Στέισι. Λοιπόν, παιδιά, σας εύχομαι να έχετε αληθινούς φίλους. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το κουδουνάκι. Και τα λέμε σύντομα. Γεια σας! Παιδιά, με έχει κουράσει τόσο αυτή η παλιατζούρα. Τι μου προτείνετε? Μια θήκη με διαμάντια, καινούριο τηλέφωνο. Μαρίζα, μην το σκέφτεσαι. Πάρε και τηλέφωνο και δίκη. Μαρίζα, κόλλα 5. Αύριο θα αγοράσω κι εγώ καινούριο τηλέφωνο με διαμάντια. Ωχ, κορίτσι, ακόμα μιλάτε για τηλέφωνα. Δεν είναι πια στη μόδα. Οι γονείς μου είπανε πως αν τελειώσω αυτή τη χρονιά με καλούς βαθμούς θα μου πάρουν τζιπάκι. Καλά, τώρα θα στο πάρουν. Εγώ έχω ένα ήδη στο καράζ. Πάτρικ, είμαι σίγουρη ότι το τζιπάκι σου είναι για τα σκουπίδια. Εγώ θα έχω ένα πράσινο γεμάτο με δολάρια. Κορίτσια, το ακούσατε αυτό? Αχα, το ακούσαμε. Γιατί κάνουν τόση μαγιά? Γιατί να κάνω, αφού μόνο αυτό ξέρουν να κάνουν. Αυτή η 10 γάμα κάνει μόνο επίδειξη. Είναι Ινιάριδες επιδειξίες. Κοιτάξτε εσάς, κοιτάξτε και εμάς. Μόνο επιδειξίες. Τι? Ναι, παιδιά, μας την είπατε πολύ ωραία. Παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να κανονίσουμε κάτι, έτσι ώστε στο επόμενο διάλειμμα να τους νικήσουμε. Αυτή είναι απλή ζήλια, απλή ζήλια. Να πάρει, κορίτσια, το ακούσατε? Η Λίλα θα αγοράσει ένα τζιπάκι, πράσινο και όλο με δολάρια. Πώς αλλιώς να το φανταστεί? Τα βγάλαν από το μυαλό τους και τα πιστέψαν Ναι, κιόλας. αυτό είναι. Και τι έγινε με το κινητό με τα διαμάντια? Είναι απέσιο. Παιδιά, είδατε τη φάτσα τους όταν τους είπα για το κινητό με τα διαμάντια. Τους έπεσαν τα σαγόνια. Αχα, ζήλια είναι. Είδατε τα μάτια της Διάννας όταν μιλούσα για το τζιπάκι? Τι είδατε? Λέιλα, αλήθεια οι γονείς σου θα στο πάρουν. Αρτιέμαι αν πω ότι θα μου το πάρει, ναι, θα μου το πάρει. Καλά, το δικό μου το βάγκο είναι στο γαράζ. Ούτε που το οδηγώ. Ντίμα, θέλεις χυμό? Όχι, ευχαριστώ. Αυτή η 10 γάμα πάλι κοκορεύεται. Συμφωνώ. Παιδιά, μήπως να κοκορευτούμε κι εμείς? Να αγοράσουμε θήκες με διαμάντια? Να, αυτό είναι πολύ χωριάτικο στυλ. Τώρα είναι όλα απλά και λειτουργικά. Είναι trendy, πολύ trendy. Ναι, εγώ πήρα αυτό υψηλής τεχνολογίας και είναι πολύ τουρκικό. Οκ, τι είναι αυτό που βγαίνει έξω? Τζούλη, κάμερα είναι αυτό. Γεια σας, είναι αυτή η 10 γάμα? Ναι, η 10 γάμα είναι. Τι θέλεις, κορίτσι μου? Θέλεις κάποιον από τη 10 γάμα? Ναι, είμαι καινούρια στην τάξη σας. Θα σπουδάσω μαζί σας. Είμαι η Ντάσο παρεμπιπτόντας. Είμαστε τόσο χαρούμενοι που έχουμε καινούρια συμμαθήτρια, σωστά? Όχι. Παιδιά, είμαι υπομονετική, δεν θα σας διακόπτω. Αυτό είναι πιασμένο, δεν το βλέπεις, είναι το θρανίο για την τσάντα μου. Μάλιστα. Είναι φυσιολογικό τώρα αυτό. Στην τάξη μας με τους πλούσιους θα σπουδάζει και αυτή η χαζή. Καινούρια, έχεις τσιβάγκον? Όχι, δεν έχω. Είναι πιασμένη αυτή η θέση. Όχι, εδώ αράζει πόρσε μου. Καλά, θα περιμένω στην καθηγήτρια. Για δες αυτή τη χαζή, περιμένει την καθηγήτρια.
Άλλο στη θέση της θα έτρεχε και θα έφευγε κλαίγοντας. Είμαι σίγουρη ότι θα τα ξεράσει όλα, τη βλέπω εγώ. Τι ωραία τσάντα. Ευχαριστώ πολύ και εμένα μου αρέσει πολύ. Αυτή δεν είναι τσάντα, Αρτιέμ, δεν βλέπεις. Είναι σάκα για ψώνια, για πατάτες. Κοριτσάκι, τι κινητό έχεις, iPhone? Ή κανένα Nokia με κουμπάκια. Αυτό είναι το κινητό μου και να μην σας νοιάζει. Οχου, αυτή είναι τελείως χαζή. Τι έγινε, σας θάποσα, κορίτσια? Παιδιά, ελάτε τώρα. Και τι κάνουν οι γονείς σου? Εμένα οι γονείς σου θα μου αγοράσουν τζιπάκι. Λέιλα, τι χαζή ερώτηση είναι αυτή? Τι τζιπάκι, δεν βλέπεις την μπλούζα της? Νομίζω ότι είναι της γιαγιάς της. Πού βρίσκομαι, μελετάτε καθόλου σας ενδιαφέρουν μόνο τα iPhone και τα τσιπάκια? Δεν μπορώ να αλλάζω πια σχολεία. Μόνο πλουσία παιδιά σπουδάζουν εδώ και αυτοί ενδιαφέρονται μόνο για iPhone. Τι θα πω στη μαμά? Ότι δεν μπορώ να σπουδάσω εδώ. Λοιπόν, θα μελετάω στο σπίτι. Σε κανένα δεν αρέσει την πλούσα μου, η τσάντα μου. Σίγουρα θα φύγω από αυτό το σχολείο, σίγουρα. Κορίτσι, γιατί κλαις? Σε πήρεξε κανένας? Δεν είσαι από το σχολείο μας, είσαι? Ναι, είμαι καινούρια. Δεν μπορώ πια να μετακινούμε από ένα σχολείο σε άλλο. Είναι όλοι πλούσιοι και τους νοιάζουν μόνο τα κινητά. Περίμενε. Σε ποια τάξη είσαι? Βασικά είμαι στη 10Γ. Αλλά μόλις μπήκα μέσα δεν μ' άφησαν καν να καθίσω. Ερώτησαν αν έχω iPhone, αν έχω τσιπάκι και όλο τέτοια πράγματα. Α, κατάλαβα. Είσαι μία από τις καινούριες του 10Γ. Ναι, είσαι λίγο άτυχη. Έλα τώρα, μην κλαις. Είναι όλοι στις τάξεις τους. Και εγώ είμαι στο 10Γ, οπότε θα σε βοηθήσω. Θα με βοηθήσεις? Μα πώς, αφού όλοι με κοροϊδεύουν. Ναι, σκούπισε τα δάκρυά σου τώρα, θα τους δείξουμε εμείς. Παρεπιπτόντως, είμαι η Διάννα. Τάσα. Λοιπόν, θα με περιμένεις εδώ, θα γυρίσω σύντομα. Αχα. Κορίτσια. Τι? Μπορώ να πάω έξω για ένα λεπτό? Κι εγώ το ίδιο. Και εγώ χρειάζομαι να βγω έξω. Κορίτσια, με δουλεύετε? Έχετε ένα λεπτό. Ευχαριστούμε. Διάννα, τι συμβαίνει, γιατί μας φώναξε? Πες μας γρήγορα. Λοιπόν, κορίτσια, έχουμε ένα καινούριο κορίτσι στη 10Γ. Και ξέρετε τι? Πήγαινα στην τουαλέτα και αυτή καθόταν εκεί πέρα και έκλαιγε. Πήγα και τη ρώτησα τι συνέβη, γιατί κλαίει. Η 10Γ την κοροϊδεύει επειδή δεν είναι πλούσια, αν είναι δυνατόν. Να πάρει αυτή η 10Γ, αποφάσισαν ότι είναι πλούσιοι. Πολύ μεγάλη ιδέα έχουν για τον εαυτό τους. Διάννα, πώς θα τη βοηθήσουμε να τη μεταμορφώσουμε σε ένα πλούσιο κορίτσι? Γιατί όχι? Εντάξει, πείτε μου, τι έχετε σαν τουλαπάκια σας, τι έχετε? Εγώ έχω μια μίνι φούστα. Εγώ έχω καινούρια καλσόν. Εγώ έχω μια τσάντα. Τέλεια, και εγώ έχω μια μπλούζα. Πάμε να δημιουργήσουμε μια πλούσια δεσποινίδα. Κορίτσια, από εδώ είναι η Ντάσα. Εγώ είμαι η Τζίτζι. Εγώ είμαι η Τζούλη. Ντάσα, είσαι έτοιμη? Πάμε λοιπόν. Αχα, κορίτσια, ποιο είναι το πλάνο σας? Λοιπόν, Ντάσα, μην ρωτάς πολλά, πάμε. Γεια σου. Ναι, πάμε. Ντάσα, έλα πάμε. Έλα, βιά σου. Έλα, Ντάσα, κάτσε κάτω. Τα κοκαλάκια. Ντάσα, θα γίνεις τέλεια. Η 10Γ θα ζηλεύει, δεν θα πιστεύουν στα Και μάτια τα γόρια θα σε ευχαριστούν. Σίγουρα. Για δείτε, κορίτσια, κάναμε πολύ καλή δουλειά. Η 10Γ θα πάθει μεγάλο σοκ. Πάμε να τους δείξουμε το καινούριο τους κορίτσι. Ντάσα, είσαι καταπληκτική. Είστε σίγουροι, δεν αισθάνομαι για πάρα πολύ άνετα? Είμαστε σίγουρες. Πάμε τώρα. Έλα, γεια σου, πάμε. Θα σιγουρευτείς και εσύ σίγουρα. Παιδιά, πού είναι η Διάννα? Πού πήγε? Μάλλον δεν μάθαν ακόμα ότι η δασκάλα τους έβαλε γάμα. Ναι, ζήτησαν να βγουν ένα λεπτό και ξαφνιστήκαν για μισή ώρα. Παιδιά, θύμωσε πολύ η δασκάλα. Διάννα, πού ήσουν? Άρχισα να αγχώνομαι. Η δασκάλα σας έβαλε γάμα. Κορίτσια, είπατε θα βγείτε για ένα λεπτό και εσείς χαθήκατε για μισή ώρα. Παιδιά, είχαμε ένα σημαντικό ζήτημα. Από εδώ η Ντάσα, το καινούριο κορίτσι από τη 10Γ. Αγόρια, σας αρέσει η Ντάσα? Καλύτερα να ήταν στην 9α παρά στη 10Γ. Αρτ, ακόμα άλλο πλουσιοκόριτσο. Παιδιά,
δεν είναι πλούσιο κόριτσο, είναι απλώς ένα κορίτσι, αλλά η 10 γάμα την κοροϊδεύει. Αποφασίσαμε να τους ταπώσουμε και να τους κάνουμε να πέσουν τα σαγόνια τους. Είδατε το καινούριο κορίτσι, μπορεί να την ήπισαν τα κλάματα και να φύγει. Σίγουρα θα αλλάξει σχολείο. Η τάξη μας είναι μόνο για πλούσιους. Ναι. Παιδιά, ησυχία, 11 γάμα έρχεται. Ντάσα, να θυμάσαι. Εσύ είσαι πολύ καλύτερη από αυτούς. Αχα, θα προσπαθήσω. Ω, Παναγιά μου, και άλλο καινούριο κορίτσι. Η δική τους είναι φυσιολογική από την 9α. Ω, είναι cool. Ναι, πρέπει να την γνωρίσουμε. Ναι, είμαι ένα καινούριο κορίτσι από τη 10 γάμα και έχουμε ήδη γνωριστεί. Είναι αυτή η παλιομουσίτσα. Με τις δύο κοτσίδες. Έτσι νομίζω. Μας την έφερε άσχημα το κορίτσι. Λοιπόν, 10 γάμα, τολμήστε να αγγίξετε το δαχτυλάκι της Ντάσα τώρα. Επίσης, τώρα θα καθίσει στο πρώτο θρανείο, κοντά στον πίνακα. Επειδή σε αντίθεση με εσάς είναι πολύ έξυπνη και θέλει να μελετήσει. Παιδιά, θα βγω με την Τάσα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κορίτσι. Έγινε. Κεβ, τώρα είναι η σειρά σου. Ω, το κούρεμά μου δεν είναι ωραίο σήμερα. Δεν πειράζει, στην Τάσα θα αρέσω. RTM, η Ντάσα κοίταξε εμένα πρώτα. Παιδιά, πριν 30 λεπτά ακόμα την κοροϊδεύατε. Και λέγατε, Ιου, δεν είναι πλούσια. Λοιπόν, 10 γάμα, ακούστε με. Η Ντάσα είναι φίλη μας και μην τολμήσετε να την αγγίξετε, εντάξει. Θα μπλέξετε άσχημα. Μην πείτε ότι δεν σας ενημερώσαμε. Ακριβώς. Και στην Ντάσα αρέσει ο Άρτ, οπότε θα βγει μαζί του. RTM, Πάτρικ, μην τολμήσετε και πλησιάσετε την Τάσα. Να πάρει, είναι δικό σου λάθος αυτό. Εσύ ξεκίνησε να γελάς μαζί της. Άκου, Πάτρικ, σταμάτα να επιδεικνύσει τόσο. Πάτρικ, καλύτερα να πεις για το τζιπάκι σου. Αχα, έχω δει και τις φωτογραφίες από το ράφι σου, είναι πράσινο. Ω, το βάγκον μου. Καλύτερα παίρνει μας εσύ για τα διαμάντια σου. Από το σούπερ μάρκετ. Ντάσα, βλέπεις πόσο πλούσιοι είναι. Δες ποιος μιλάει. Πάτρικ, δείξε μας το καριοθράφτη σου. Ναι, αυτό που σου έδωσε ο παππούς. Όχι, δεν το δείχνω. 10 γάμα, σας προειδοποιήσαμε. Παιδιά, ποτέ μην κοροϊδεύετε, είναι πάρα πολύ κακό. Κάντε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι. Και τα λέμε σύντομα. Γεια! Γεια!